Διαφιλικοί ψεκασμοί ελιάς, τεχνολογία, σύγχρονα μηχανήματα και drones. Μου ζήτησες την άποψή μου από την μικρή μου εμπειρία, από την μικρή μου γνώση, οπότε έρχομαι στο σημερινό βίντεο να σου μεταφέρω την προσωπική μου άποψη που αφορά τον ψεκασμό της ελιάς. Και ο ψεκασμός της ελιάς δεν είναι απλός και δεν αφορά μόνο ένα δέντρο. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και το κανάλι Μαθαίνοντας για την Ελιά. Σας καλωσορίζω σε ακόμα ένα βίντεο του καναλιού μας. Εάν μας βλέπεις για πρώτη φορά και δεν έχεις κάνει like, εγγραφή, κοινοποίηση, θα μου δώσεις ιδιαίτερη χαρά να το κάνεις τώρα, αν και εφόσον επιθυμείς. Θα πω για ακόμα μια φορά 30 δευτερόλεπτα για σένα, πολλά πράγματα σημαίνουν για όλους εμάς και σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Πριν προχωρήσω στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να πω πολύ γρήγορα δύο πράγματα. Πρώτον, ευχαριστώ θερμά φίλους, μέλη, συνεργάτες για τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας, τη στήριξή σας για το μικρό ατυχηματάκι που συνέβη. Πραγματικά σας ευχαριστώ από καρδιάς. Η δημοσίευση έγινε στοχευμένα για το τι πρέπει να λέει το στόμα μας και τι πρέπει να ξεστομίζουμε σε ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται, αμείβονται κτλ. Και δουλεύουν έξω στη γη, αλλά και γενικότερα εργάζονται για το μεροκάματό τους. Και δεύτερον, να προσέχετε την υγεία σας, να προσέχετε το κορμί σας. Πολλές φορές αισθανόμαστε ανίκητοι, αισθανόμαστε ατρόμητοι, ότι άντε και λίγο ακόμα, άντε και λίγο ακόμα. Όμως το σώμα θέλει ξεκούραση, χαλάρωση. Θα μου πεις, Δημήτρη, τώρα το μεροκάματο και οι ανάγκες κτλ. Εντάξει, συμφωνώ, έχεις απόλυτο δίκιο. Όμως θα ήθελα να, όπως έχω ξαναπεί, τα λάθη μου να τα μεταφέρω. Όταν το κορμί κουραστεί, καλό θα είναι να αφήσουμε για λίγες ώρες και να πάμε να ξεκουραστούμε. Πάμε λοιπόν στο σημερινό μας βίντεο. Θα προσπαθήσω να έχουμε όσο το δυνατόν καλύτερη εικόνα, καθαρό ήχο. Θα με συγχωρέσετε, γίνονται όλα με ένα χέρι. Οπότε όσοι έχετε παράπονα και τα λοιπά για εικόνα και ήχο και δεν μπορείτε να συνεχίσετε στο βίντεο, μπορείτε φυσικά να σταματήσετε εδώ τη θέασή του. Θόρυβοι υπάρχουν, γίνονται χορτοκοπές, γίνονται πράγματα, έτσι. Αυτά είναι μες στο πρόγραμμα. Τώρα από εδώ και πέρα τι να κάνουμε, θα έχουμε τέτοιες δυσκολίες. Ψεκασμοί λοιπόν ελιάς μετά από ερωτήσεις και μηνύματα τα οποία έχουν γίνει και στον προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook αλλά και στο κανάλι. Φυσικά η τεχνολογία προχωράει, εξελίσσεται και προσπαθεί σίγουρα να μας βοηθήσει ώστε κυρίως να κάνουμε τις εργασίες μέσα στα κτήματά μας πιο γρήγορα και πιο οικονομικά. Πάμε λοιπόν να δούμε όμως κυρίως για το drone τι ακριβώς κάνει. Το drone λοιπόν, ανάλογα με τη χωρητικότητα που έχει, περνάει πάνω από τα δέντρα και κάνει τον ψεκασμό της ελιάς. Υπάρχουν drone με συγκεκριμένες χωρητικότητες, drone με συγκεκριμένες ταχύτητες, μπορείτε να τα ψάξετε στο διαδίκτυο, δεν θα κάνουμε διαφήμιση. Όμως έρχομαι τώρα να πιάσω ένα-ένα κάποια πράγματα. Αρχικά, τα δέντρα της ελιάς δεν είναι όλα ίδια. Είναι άλλο το μονοετές, άλλο το διετές, άλλο το τριετές. Και άλλο δέντρα σαν αυτά που έχετε δει στα βίντεό μου και που θα δούμε σε λίγο μαζί. Είναι άλλο τελείως ένα κλάδευτο δέντρο, είναι τελείως διαφορετικό ένα κλαδεμένο δέντρο. Έτσι. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Ποιος είναι ο σωστός ψεκασμός? Ο σωστός ψεκασμός, σύμφωνα και με τους ανθρώπους που με μάθαν κάποια πράγματα, σύμφωνα και με την βιβλιογραφία, ξεκινάει από το ριζικό κάτω της ελιάς. Δηλαδή ξεκινάει από τον κορμό κάτω του δέντρου και ανεβαίνει προς τα πάνω. Πολλές φορές άνθρωποι που έχω συνομιλήσει μαζί τους μου λένε ότι καλό θα είναι ειδικά είτε βιολογικά είτε συμβατικά η έντομο προστασία να γίνεται ακόμα και 50-60 εκατοστά μακριά από το κεντρικό κορμό της ελιάς και να ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Ένα κομμάτι είναι αυτό. 2. Τα φύλλα της ελιάς πρέπει να ραντίζονται
και από κάτω και από πάνω. Γιατί θα παρατηρήσετε στα κτηματάκια σας, κάτι που και εμένα μου το δείξανε, όταν έχουμε προσβολές θα γυρίσετε το φύλλο από κάτω, θα δείτε πολλά αυγουλάκια, πολλά στίγματα, πολλά. Έτσι. Επίσης, το δέντρο της ελιάς δεν πρέπει να ραντίζεται μόνο από έξω. Επαναλαμβάνω, δεν πρέπει να ραντίζεται μόνο από έξω ή από πάνω. Επίσης, τα δέντρα της ελιάς δεν παίρνουν όλα τα δέντρα τις ίδιες ποσότητες. Και εξηγώ, ένα μονοετές δεντράκι θα σου πάρει παράδειγμα, 100 ml ψεκαστικού υγρού, 70, 80, πόσα, 150, ένα μονοετές των 80-90 εκατοστών, Ένα δέντρο όμως 70 χρόνων, 80, 100 ετών, 50 ετών, δέντρα που θα δούμε εδώ στο δικό μου κτήμα, μπορεί να σου πάρουν 3, 4, 6 λίτρα, ανάλογα και με τον ψεκασμό που κάνεις. Που μπορεί να σε βοηθήσει το drone. Το drone μπορεί να σε βοηθήσει να ψεκάσεις μια καινούργια φύτευση, μονοετή, διετή. Το drone για μένα μπορεί να σε βοηθήσει να ψεκάσεις καλαμπόκια, βαμβάκια, εκτατικές τέτοιες καλλιέργειες. Όμως για τη δική μου περίπτωση, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να γίνει ψεκασμός με drone. Μπορεί να σε βοηθήσει με δολωματικό ψεκασμό, ίσως, αλλά επειδή μου στέλνετε βίντεο δέντρα τα οποία είναι μεγάλα, έχουν μεγάλη κόμη, έχουν μεγάλη έκταση βραχιώνων, έχουν υποβραχίονες, δεν μπορούμε να κάνουμε σωστή καλλιέργεια, σωστό ψεκασμό, όταν περνάμε και πασπαλίζουμε το δέντρο από πάνω. Εάν μου πεις ότι το κάθε μηχάνημα, όπως η τουρμπίνα ή ο ραντιστής, μπορεί να περάσει και να ψεκάσει το δέντρο έτσι και να ψεκάσει κυρίως τον κορμό και μέσα, θα συμφωνήσω. Όμως δεν γνωρίζω εάν υπάρχει κάτι τέτοιο, πιθανολογώ ότι δεν υπάρχει, να κάνει τέτοια κίνηση και να γυρνάει και να ρίχνει και να κάνει, ή αν υπάρχει θα φας 8-10 ώρες για να ραντίσεις ένα κτήμα 100 δέντρων. Διότι, πόσα κιλά να πάρει απάνω του ένα τέτοιο μηχάνημα, 10 λίτρα, 20 λίτρα, 30 λίτρα, πόσα μπορεί να πάρει. Θα ραντίσει δηλαδή ουσιαστικά 7, 8, 9 δέντρα. Φυσικά και σίγουρα ίσως δεχθώ επιθέσεις, σχόλια κτλ. Όμως αυτό το οποίο τονίζω και λέω είναι κάτι που και έχω δοκιμάσει και έχω δει με τα μάτια μου και δεν το έβγαλα από το μυαλό μου. Δεν είμαι κατά της τεχνολογίας, όμως επειδή δέχομαι μηνύματα, δέχομαι σχόλια, έκανα αυτό το κανάλι πέρα από επαγγελματικούς λόγους, αλλά και για να μπορέσω να βάλω ένα μικρό λιθαράκι σε αυτό που ονομάζεται ελαιοκομεία. Και κυρίως τα δικά μου λάθη να μην τα κάνει και άλλος κόσμος. Άρα, ναι, η τεχνολογία βοηθάει, αλλά σε καμία περίπτωση σε ελαιώνες οι οποίοι έχουν μέσα δέντρα τα οποία, επαναλαμβάνω, είναι τύπου χοντροελιές, είναι τύπου μεγαρίτικες, με βραχίονες, υποβραχίονες, διαγώνιες κλίσεις, εσωτερικούς βλαστούς που βγαίνουν προς τα έξω κτλ. Ποδιές κτλ. Θα πρέπει το συγκεκριμένο μηχάνημα να μπει κάτω από το δέντρο, να περιστρέφεται, να γυρνάει τις κλίσεις του, ώστε να πούμε ότι κάναμε έναν σωστό ψεκασμό. Τώρα θα σε πάω λοιπόν για να καταλάβεις σε ένα ακλάδευτο δέντρο για να δεις τι ακριβώς θέλω να σου πω. Και γιατί πάω σε ακλάδευτο δέντρο? Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί ελαιώνες οι οποίοι δεν έχουν προλάβει φίλοι, συνάδελφοι κτλ. Να τους κλαδέψουν, αλλά ακόμα και κλαδεμένος να ήταν, οι αρχές που θα σας μεταφέρω τώρα δεν αλλάζουν. Πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Θα προσπαθήσω καταρχήν να έχω όσο μπορώ σταθερό την κάμερα. Θέλω να δείξετε κατανόηση, είμαι με ένα χέρι. Παρακαλώ θερμά. Αυτό λοιπόν είναι ένα δέντρο ποικιλίας μεγαρίτικης.
Με βραχίονες εδώ τους βλέπουμε όλους, βραχίονες. Αρκετά μεγάλης έκτασης, με πυκνή βλάστηση, σε πλήρη θρέψη και φυτοπροστασία, απλά για χι λόγους δεν κλαδεύτηκε φέτος. Βλέπουμε μέσα φιντανάκια, βλάστηση κτλ. Θα δούμε και κάποια παραγωγή, εδώ και οι ταξιανθείες, δεν θα κάνουμε λόγο τώρα για αυτές. Πάμε λοιπόν να υποθέσουμε ότι ψεκάζουμε κλασικά, παραδοσιακά, με το ραντιστή που έχετε δει στο βίντεο. Το δέντρο θα πρέπει να ψεκαστεί εδώ, που σας δείχνω, δεν μπορώ δυστυχώς να χρησιμοποιήσω το χέρι, να ψεκαστεί γύρω το ριζικό, όταν ειδικά μιλάμε για προστασία από έντομα, εντάξει, και να ψεκαστούν οι βραχίονες, και τα μπράτσα, και το φύλλο να ψεκαστεί και από μέσα και απ' έξω. Όταν λοιπόν το συγκεκριμένο μηχάνημα, ξαναλέω, πετάει από πάνω και κάνει τη διασπορά του, εντάξει, σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να φτάσει και να ραντίσει τον κορμό, να τον προστατέψει από έντομα και φυσικά να του δώσει και θρέψη. Τα προϊόντα θρέψης δεν περνάνε μόνο στο φύλλο, με τα προϊόντα θρέψης ραντίζουμε και τον κορμό και την ξυλική επιφάνεια, δεν ραντίζουμε μόνο τα φύλλα, έτσι. Άρα σε ένα τέτοιο δέντρο, 50, 70, 80, 100 ετών, πάμε επίσης σε ακόμα ένα κλάδευτο δέντρο, σε ένα τέτοιο δέντρο, τέτοιας έκτασης, που πολλοί φίλοι έχουν, φυσικά, ακόμα και αν ήταν κλαδεμένο, δηλαδή λείπαν αυτοί οι κεντρικοί που βλέπετε εκεί και το δέντρο έπαιρνε τον αέρα και το φως που έπρεπε, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δεν θα μπορούσε να έρθει και να ψεκάσει τα φύλλα από κάτω, όπου θα δούμε πάρα πολλά αυγά σε κάποιες περιπτώσεις. Θα πρέπει το δέντρο να ήταν εντελώς γυμνό μέσα, σχεδόν καρατομημένο ας το πούμε, και να έχει απλά βραχίονες, ώστε να πούμε ότι μπορούμε να κάνουμε έναν διαφυλικό ψεκασμό σωστά. Ωραία. Ελπίζω να είμαι σαφής σε αυτά που λέω και στα σχόλια κάτω, αν θέλετε, μπορείτε να μου πείτε τι δεν καταλαβαίνετε ή τι λέω κατά την άποψή σας λάθος. Ο ψεκασμός του drone όμως θα μπορούσε να γίνει σε μονοετή, διετή δεντράκια. Και τι θέλω να πω με αυτό? Ναι, σε τέτοια δεντράκια, μονοετή, διετή, θα μπορούσαμε να κάνουμε ένα ψεκασμό. Φυσικά και θα μπορούσαμε, ή σε τέτοια εδώ δεντράκια, φυσικά και θα μπορούσαμε. Οριακά, εντελώς οριακά, θα μπορούσε να ψεκαστεί και ένα τέτοιο δέντρο. Εντελώς οριακά όμως, διότι ξαναλέω, η βλάστηση κόβει, εμποδίζει τον ψεκασμό του κυρίως κορμού, του κορμού εδώ, ο οποίος πρέπει να ψεκαστεί όπως και δίποτε. Αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε άνθρωποι που έχουν 20 και 30 χρόνια στην υλοκομεία, το λέει η διεθνής βιβλιογραφία, για να μην βρεθεί πάλι κάποιος και μου πει αν έχω επάρκεια και αν έχω γνώση και πώς βγαίνω και σηκώνω το δάχτυλο. Δεν σηκώνω κανένα δάχτυλο, με ρωτάτε και απαντάω. Και επίσης συναντώ και κάνω βίντεο, έτσι. Άρα σε ένα κλάδευτο μεγάλο δέντρο που έχει δεχτεί όμως όλες τις φροντίδες και δεν θα δεις μέσα κανένα ξερό, πραγματικά κανένα ξερό, θα δεις μόνο βλάστηση, μόνο πράσινη βλάστηση. Γιατί ναι, με τη σωστή φροντίδα μπορεί να βλέπεις ακόμα και μέσα στο δέντρο καταπράσινη βλάστηση χωρίς κανένα ξερό. Εδώ θέλει απλά έναν κλάδο κάθαρο το συγκεκριμένο δέντρο, όπως έχετε δει στο κανάλι, και θα είναι άκρος παραγωγικό. Εντάξει. Αυτό είναι ένα δέντρο. Να του καθαρίσω τα φυλαράκια, ας υποθέσουμε.
Αυτός είναι ο κορμός του και εδώ πάνω είναι η βλάστησή του. Το δέντρο πρέπει να ραντίζεται από πάνω, να ραντίζεται από κάτω, να ραντίζεται εδώ και να ραντίζεται και κάποια εκατοστά περιφερειακά από τον κορμό. Ειδικά εάν κάνουμε προστασία εντόμων. Ξαναλέω, δεν είναι δικά μου λόγια, είναι ανθρώπων που είναι 20 και 30 χρόνια πάνω στο χώρο και δεν έχουν καμία σχέση με την δική μου γνώση και εμπειρία. Είναι λοιπόν, ξαναλέω, κανόνες οι οποίοι υπάρχουν για το σωστό ράντισμα. Και το σωστό ράντισμα λέει ριζικό, κάτω, έδαφος, κορμός, μέσα το δέντρο, περιμετρικά από πάνω, φύλλο από κάτω, φύλλο από πάνω. Αυτό λοιπόν είναι το σωστό ράντισμα, ειδικά, ξαναλέω, εάν αφορά προστασία από έντομα, μύκητες, βακτήρια και όλα αυτά που θα σας πούνε φυσικά οι γεωπόνοι σας και όχι εγώ. Είναι καλό τις πηγές και το που αποκτήσαμε αυτή τη γνώση να την αναφέρουμε. Όπως άπειρες φορές έχω αναφέρει τον κύριο Σαρή, τον Γιώργη, που έχουμε συνεργαστεί και πάρα πολλά χρόνια ειδικά πάνω στο κλάδεμα, τον Μανώλη τον Βιδάλη, τον δάσκαλο, τον μέγα δάσκαλο και άνθρωπο, γεωπόνο, τον γεωπόνο μου τον κύριο Παυλίδη και γενικότερα την βιβλιογραφία αυτή που ασχολούμαστε και διαβάζουμε. Γιατί αν δεν διαβάζεις, αν δεν ασχολείσαι, η γνώση σταματάει και χωρίς γνώση ο άνθρωπος δεν ζει. Θα πρέπει λοιπόν αυτά που διαβάζουμε να ερχόμαστε να τα κάνουμε πράξη στο χωράφι και να μην στεκόμαστε απλά στη θεωρία. Διότι έχω δοκιμάσει όλους τους ψεκασμούς, έχω δοκιμάσει την τουρμπίνα, έχω δοκιμάσει το ραντιστή, έχω δοκιμάσει τον drone. Εντάξει, είπαμε λοιπόν. Για τη δική μου άποψη το ραντιστή δεν μπορεί να το πιάσει κανένας, γιατί ξαναλέω ραντίζει από κάτω, ραντίζει κορμό, ραντίζει μέσα, ραντίζει γη. Μετά φυσικά είναι η τουρμπίνα που και πάλι θα πρέπει να είναι σε σωστή ρύθμιση για να μπορεί να κάνει το ράντισμα όπως πρέπει, δηλαδή να ραντίζει το δέντρο μας όπως και αναφέραμε, ανάλογα βέβαια και με την ποικιλία, έτσι, γιατί είπαμε δεν κάνουν τα πάντα για όλα και αυτό. Δεν είναι ένα βίντεο όπως έχετε συνηθίσει, εμπορικό, με εκλαδέματα κτλ. Φυσάει τώρα κιόλας λίγο, γι' αυτό κρατάω την κάμερα, ζητάω συγγνώμη, έχει λίγο αέρα. Ελπίζω να σας βοήθησα, ό,τι διαφωνείτε, συμφωνείτε, έχετε ξέρω εγώ την οποιαδήποτε παρατήρηση, στα σχόλια κάτω, ευγενικά, με ήθος και σεβασμό όπως απαντάω στον καθένα, θα τα συζητήσουμε και θα τα πούμε. Κουνιόμαστε πολύ, ναι, η αλήθεια είναι αυτή, φυσάει. Αυτό ήταν λοιπόν και το σημερινό μας βίντεο. Θέλω να σας ευχαριστήσω για τη στήριξή σας, τα like, τις κοινοποιήσεις, τις εγγραφές. Αν μέχρι αυτή την ώρα δεν έχεις κάνει ένα like και μια εγγραφή και θέλεις να το κάνεις, μαζί με ένα σχόλιο σου, καλημέρα, καλησπέρα, κριτική, θετική, αρνητική, με βοηθάει να γίνομαι ακόμα καλύτερος. Καλή ανθοφορία σε όλο τον κόσμο, προσέξτε μυκητολογικές, εντομολογικές, ακούστε τους γεωπόνους σας και τις οδηγίες, βρείτε ανθρώπους οι οποίοι να έχουν κάποια εμπειρία πάνω στην ελιά, σκεφτείτε και πράξτε και μην πηγαίνετε τυφλοσούρτη. Μεγάλη προσοχή, ξαναλέω, στην ανθοφορία μας, πυρηνοτρίτες κτλ. Θα σας τα πούν οι γεωπόνοι σας. Και το Σεπτέμβριο όλα αυτά που λέμε, που ανεβαίνουν κτλ. Θα δείτε ότι θα τα βρούμε ξανά μπροστά μας. Σε ευχαριστώ από καρδιάς και μέχρι το επόμενο βίντεο την αγάπη μου και καλή αντάμωση. Τα λέμε.